Τι νέες ταυτότητες θα οδηγήσουν σε ηλεκτρονικό φακέλωμα των πολιτών, ανέφερε σε δήλωση που έκανε στον ραδιοφωνικό σταθμό Λέσχη 97,6 ο βουλευτής Επικρατείας της Νίκης Γιώργος Αποστολάκης. Δεν μπορούμε να δούμε το ζήτημα των ηλεκτρονικών ταυτότητων αποσπασματικά. Ένα μέτρο χρηστικό που ήρθε να εξυπηρετήσει τους πολίτες και να εξασφαλίσει απλαστογράφητες, μη υποκείμενες σε πλαστογράφηση ταυτότητες. Όντως, οι ταυτότητες που έχουμε σήμερα έχουν ανάγκη αντικατάστασης. Πλαστογραφούνται εύκολα. Υπάρχει βέβαια άλλος τρόπος να κάνεις δυνατές μη πλαστογραφήσιμες ταυτότητες με άλλον τρόπο, χωρίς να είναι ηλεκτρονικές. Και αυτό προτείνουμε εμείς. Να φτιάξουν ταυτότητες ασφαλείς, όπως ακριβώς είναι τα διπλώματα οδήγησης. Ακόμα και να χρησιμοποιήσουν την τεχνική του μη πλαστογραφήσιμου του Ευρωπαϊκού Χαρτονομίσματος. Παρ' όλα αυτά, η κυβέρνηση, όπως και πολλές άλλες κυβερνήσεις, συντασσόμενες σε ένα ενιαίο σχέδιο, προτιμούν να δίνουν, να μοιράζουν στον κόσμο ηλεκτρονικές ταυτότητες με ένα microchip RFID, ραδιοσυχνοτήτων, και ένα μοναδικό αριθμό. Αυτό το ζήτημα δεν μπορούμε να το δούμε μεμονωμένα. Το ζήτημα των νέων ηλεκτρονικών ταυτοτήτων στην Ελλάδα πρέπει να το τοποθετήσουμε στο πλαίσιο της σχεδόν συντελεστής παγκοσμιοποίησης και περαιτέρω της δημιουργίας προϋποθέσεων μιας παγκόσμιας διακυβέρνησης. Το σχέδιο είναι παγκόσμιο και είναι φανερό. Θα σας το πω. Κάθε άνθρωπος πάνω στον πλανήτη Γη θα είναι υποχρεωμένος να προμηθευτεί μια ταυτότητα, κάρτα υψηλής τεχνολογίας, εμπλουτισμένη με ένα microchip για την επισήμαση των στοιχείων του. Από εδώ ξεκινάει το πρόβλημα. Και να σας πω πού είναι το πρόβλημα. Αυτό το chip θα έχει αποθηκευμένους όλους τους κωδικούς πρόσβασης του πολίτη, τα βασικά μητρώα του. Και θα προσφέρει τη δυνατότητα σε αυτόν που θα κατέχει τις πληροφορίες και θα τις διαχειρίζεται, τη δυνατότητα άμεσης καταγραφής στον συνταγό του. Αυτή η δυνατότητα διασύνδεσης όλων των αρχείων του πολίτη είναι πραγματική αξία. Για να το καταλάβω, κύριε Αποστολάκη, μου λέτε ότι αυτό το τσιπάκι της ταυτότητας θα καταγράφει αν εγώ, Ευαγγελία Σωτηρίου, έκανα συναλλαγές στην εφορία, στην τράπεζα? Όχι το τσιπάκι, προσέξτε. Δεν θα καταγράφονται στο τσιπάκι. Το τσιπάκι είναι πολύ φτηνάρικο, είναι φτηνό. Θα με φακελώνουν. Βεβαίως, θα οδηγήσει σε ηλεκτρονικό. Μα γιατί και τώρα δεν με ξέρω. Και τώρα εγώ όποια πληρωμή κάνω, ξέρουν ακριβώς τι έχω πληρώσει, ποια κάρτα, ποιο λογαριασμό. Εδώ ακριβώς είναι η διαφορά με τη νέα ταυτότητα και το μοναδικό αριθμό για το οποίο μίλησε προχθές ο παλιός μας δήμαρχος. Σήμερα αντού αφήνουμε ηλεκτρονικά έχνη. Και με το τηλέφωνο μου αφήνουμε ηλεκτρονικά έχνη. Και δίνω συνολικά πληροφορίες. Απάντηση. Το τηλέφωνο δεν είναι η ταυτότητά μου, δεν είναι υποχρεωτικό. Αν θέλω το παίρνω, αν θέλω δεν το παίρνω. Παίρνω smart, δεν παίρνω smart. Δεν είναι κάτι που με υποχρεώνει να δώσω πληροφορίες. Ένα αυτό. Δεύτερον, στα άλλα όπου γίνονται ηλεκτρονικές συναλλαγές. Την κάρτα αναλήψεως των χρημάτων. Πηγαίνω και παίρνω χρήματα σήμερα, αφήνω το ίχνος μου. Πού πήρα χρήματα, πόσα πήρα χρήματα, αλλά όλα, και τι λεφτά έχω στην τράπεζα. Όλες αυτές τις πληροφορίες είναι σε ένα μέρος συγκεκριμένο, ψηφιακό μέρος, που είναι η τράπεζα. Δεν είναι όλα μαζί. Πάω να πάρω φάρμακα στο γιατρό με το άμκα. Αφήνω εκεί την πληροφορία, την ασθένειά μου. Και φαίνεται ότι φάρμακα έχω πάρει όλα τα χρόνια. Ναι. Προσέξτε λοιπόν να δείτε. Κάνω συναλλαγές οικονομικές. Περνάω στα διόδια. Παντού αφήνουμε πληροφορίες. Η διαφορά είναι ότι είναι διάσπαρτες οι πληροφορίες. Αυτό να γίνει καντόλου. Για να τις μαζέψει κανείς όλες, σαν κόλλα, αυτό θα κάνει η νέα ταυτότητα. Θα είναι μια κόλλα που θα τα μαζεύει όλα. Λοιπόν, για να μαζευτούν όλα αυτά είναι πάρα πολύ δύσκολο για να κάνει το προφίλ του ανθρώπου. Με την νέα ηλεκτρονική ταυτότητα, το chip και τον αριθμό της, η διασύνδεση που θα γίνεται στο αρχηγείο θα είναι μια data μεγάλη, μια μεγάλη εξαμηνή πληροφοριών. Όποια συνταγή κάνω, όποια μεταβίβαση, όποια πληροφορία, όπου περνάω, όπου κοιμάμαι, σε ποιο ξενοδοχείο πηγαίνω. Όλα αυτά, όλα μαζί θα ενοποιούνται σε μια βάση δεδομένων που θα είναι στο αρχηγείο της ελληνικής αστυνομίας και δεν ξέρουμε ποιος θα τη διαχειρίζεται. Όπως πολύ ωραία τα είπε και ο κύριος Αποστολάκης στο απόσπασμα το οποίο σας παρέθεσα, έτσι είναι τα πράγματα, παιδιά. Οι νέες ταυτότητες είναι καθοδόν και σκοπό έχουν να μας κλαβώσουνε. Έχουν σκοπό το ηλεκτρονικό φακέλωμα, ώστε το κράτος να ξέρει την κάθε μας κίνηση. Πού πηγαίνουμε, τι κάνουμε, με ποιον συναναστρεφόμαστε, τις συναλλαγές μας κτλ. Οι ταυτότητες είναι ένα φλέγον ζήτημα, το οποίο έχει απασχολήσει πάρα πολύ κόσμο. Τελικά πρέπει να τις λάβουμε, δεν πρέπει να τις λάβουμε. Παιδιά, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Δεν πρέπει να τις λάβουμε. Δεν χωράει ούτε ίχνος αμφιβολία σε αυτό το πράγμα πλέον. Μετά από όσα έχουν υποθεί. Οι καινούργιες ταυτότητες θα τεθούν σε ισχύ από το 2026 και ύστερα. Αν θυμάμαι καλά, από τον Αύγουστο συγκεκριμένα. Μέχρι τότε μπορούμε να είμαστε με τις παλιές μας. Όμως αργά ή γρήγορα
θα φτάσουμε στο 2026 και θα πρέπει πια όλοι μας να πάρουμε επιτέλους μία απόφαση. Θα τις πάρουμε, ναι ή όχι? Για εμένα και για πολύ κόσμο η απάντηση είναι όχι. Κατηγορηματικά όμως. Οι καινούργιες ταυτότητες, παιδιά, έχουν σκοπό να μας σκλαβώσουν, να μας υποδουλώσουν και το αποτέλεσμα θα είναι να έχει αστυνομία όλα μας τα στοιχεία σε μια κεντρική βάση δεδομένων. Όπως ρώτησε και τον κύριο Αποστολάκη στη συνέντευξη, η δημοσιογράφος, μα καλά, τι θα ξέρει το κράτος για εμάς που δεν το ξέρει ήδη από την προηγούμενη ταυτότητα? Παιδιά, δεν είναι ότι θα ξέρουν κάτι το οποίο δεν το ξέρουν ήδη. Είναι το γεγονός πως θα έχουν όλες μας τις πληροφορίες μαζεμένες σε ένα μέρος, το οποίο τώρα δεν ισχύει, γιατί τις έχουν ξεχωριστεί οι φορείς, οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση ο ένας με τον άλλον. Και θα μπορούν, επειδή η ταυτότητα αυτή θα έχει τσιπάκι, με ένα σκανάρισμα ανά πάσα ώρα και στιγμή και εξ αποστάσεως ακόμα ενδεχομένως, να βλέπουν ποιοι είμαστε και τι κάνουμε. Κάτι το οποίο τώρα δεν υφίσταται. Οπότε ναι, θα υπάρχει διαφορά σε σχέση με τώρα, όταν θα πάρουμε τις νέες ταυτότητες. Δεν ισχύει αυτό που θα πούνε κάποιοι. Μα καλά, και τι θα ξέρουν που δεν το ξέρουν ήδη? Όχι, παιδιά. Τα ίδια πράγματα θα ξέρουν, όμως θα έχουν σε αυτά πολύ πιο άμεση και εύκολη πρόσβαση. Και επίσης είναι και κάτι άλλο το οποίο αγνοείται ορισμένοι. Οι νέες ταυτότητες δεν θα είναι μια τεχνολογία. Το βλέπετε σε απομόνωση. Οι νέες ταυτότητες δεν θα είναι μια τεχνολογία από μόνοι τους. Θα συνδυαστούν και με άλλα πράγματα, παιδιά, τα οποία θα έρθουν στην πορεία. Είναι ένα σκαλοπάτι για το τσιπάρισμα των ανθρώπων. Με εμφυτεύματα, RFID. Όπως είναι αυτό που έχει ταυτότητα, μόνο που αυτά θα μπουν μέσα στο σώμα μας στο τέλος. Θα σας παραθέσω τώρα σε λίγο και ένα απόσπασμα, το οποίο θέλω να δείτε. Αυτά τα τσιπάκια θα πάτε και στην Αμερική, να δω τι θα κάνουν εκεί πέρα. Εντάξει, νομίζω ότι, κοίταξε, τώρα πρέπει να σκεφτόμαστε και τι λέμε, όπως αντιλαμβάνεσαι, διότι, κοίταξε, θα βγει κάποιος να πει το είπε ο Άκης με την ευλαπία ναι, ότι είμαστε ανταποκριτή τους και να... Σωστά. Κοιτάξτε, όσοι υπάρχουν πάντα πληροφορίες ότι θα φτάσουμε σε ένα σημείο, έτσι, που να γίνονται όλα με ένα τσιπάκι. Ναι, σωστά. Ξέρω, εγώ δεν έχω δει κάποιον άνθρωπο με το τσιπάκι. Ναι, πάντως, υπάρχουν έρευνες και για διάφορα, και για την παχυσαρκία και για άλλα. Το απόσπασμα μιλάει από μόνο του. Στη Σουηδία, ορισμένοι ηλίθιοι, ναι, ηλίθιοι είναι για εμένα, αποφάσισαν να βάλουν το πιστοποιητικό εμβολιασμού τους που σε τσιπάκι, παιδιά. Πλέον μας τα λένε κατάμουτρα, έτσι, τα σχέδιά τους. Δεν προσπαθούν καν να κρυφτούν πλέον, δεν προσπαθούν καν να μας κοροϊδέψουν. Μας λένε κατάμουτρα τι θα κάνουνε. Και ναι, προαιρετικά το έβαλε ο κόσμος όσοι θέλανε. Όμως αυτά, παιδιά, θα γίνουν και υποχρεωτικά κάποια στιγμή. Και εκτός από τη Σουηδία θα έρθουν και στον υπόλοιπο κόσμο, μαζί και στην Ελλάδα. Θα επεκταθούν και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Το τσιπάκι είναι γεγονός, είναι καθοδόν και είναι το επόμενο στάδιο, είναι το επόμενο βήμα μετά από τις νέες ταυτότητες. Η νέα ταυτότητα δεν είναι παρά μονάχα ένα σκαλοπάτι προς αυτή την κατεύθυνση, στο υποχρεωτικό τσιπάρισμα των ανθρώπων, το οποίο θα μας πάρει πλήρως την ελευθερία και την αυτονομία μας, παιδιά. Γιατί ανά πάσα στιγμή το κράτος θα ξέρει πού είμαστε και τι κάνουμε και θα μπορούν ακόμα και να μας καθαρίσουν αν χρειαστεί. Εξ αποστάσεως με το πάτημα ενός κουμπιού, όσοι από εμάς δεν συμφωνούμε με τα μέτρα της κυβέρνησης. Οπότε αν λάβετε τις νέες ταυτότητες, είναι σαν να λαμβάνετε και αυτό κατά κάποιο τρόπο. Αυτά τα λέω για εσάς τους εξυπνάκηδες που νομίζετε ότι η νέα ταυτότητα είναι απλά μια ταυτότητα και λέτε έλα μωρέ και τι έγινε τώρα, σιγά ταυτότητα είναι. Ναι παιδιά, σας το είπα και προηγουμένως. Η νέα ταυτότητα θα συνδυαστεί με την τεχνολογία του microchip κάποια στιγμή, καθώς και με το 5G και με κάποιες άλλες τεχνολογίες που είναι καθοδόν και ήδη έχουν αρχίσει να εφαρμόζονται σε άλλα κράτη. High-tech. Στο
καινούριο συγκρότημα γραφείων Epicenter στη Στοκχόλμη, οι υπάλληλοι μπορούν να μπαίνουν στο κτίριο και να ανοίγουν τις πόρτες χάρη σε ένα μικρό τσιπ που έχει εμφυτευτεί στο χέρι τους. Το τσιπ είναι φτιαγμένο από γυαλί πυρέξ και περιέχει μια κεραία και ένα μικρό τσιπ που δεν έχει ανάγκη από μπαταρίες. Άρα οι ειδικές ταυτότητες και οι κωδικοί ασφαλείας δεν είναι πλέον αναγκαίοι, καθώς τα πάντα πλέον ανοίγουν μόνο με ένα κούνημα του χεριού. Το συγκρότημα γραφείων εγκαινιάστηκε το προηγούμενο μήνα και φιλοδοξεί να στεγάσει εταιρείες τεχνολογίας και startup. Το chip έχει το μέγεθος ενός μεγάλου κόκκου ρύζι. Είναι 12 χιλιοστά. Το βάζουμε με μια σύριγγα. Μεταδίδει ένα ειδικό κωδικό. Είναι ένα εργαλείο ταυτοποίησης και αναγνώρισης που μπορεί να επικοινωνήσει με αντικείμενα γύρω μας. Από πρακτικής άποψης μπορείς να ανοίξεις πόρτες χρησιμοποιώντας το chip, μπορείς να βγάλεις με ασφάλεια τις δικές σου εκτυπώσεις, να επικοινωνήσεις με το κινητό σου, στέλνοντας την επαγγελματική σου κάρτα σε όσους συναντάς. Ενώ οι δυνατότητες που προσφέρει σήμερα αυτό το chip είναι σχετικά περιορισμένες, ο Μέστατον πιστεύει ότι με αυτή την εφεύρεση θα μπορέσουμε να μελετήσουμε αναλυτικά όλα τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που προσφέρει αυτή η τεχνολογία στο μέλλον. Μερικά από τα μελλοντικά πεδία χρήσης είναι οπουδήποτε σήμερα χρησιμοποιούμε κωδικό PIN ή κάρτα. Άρα οι πληρωμές γενικότερα. Επίσης, για λόγους υγείας μπορείτε να επικοινωνήσετε με τον γιατρό σας και να του στείλετε πληροφορίες σχετικά με το τι φάγατε ή ποια είναι η φυσική σας κατάσταση. Το chip είναι εθελοντικό για τους υπαλλήλους και οι κατασκευαστές του υπογραμμίζουν ότι είναι εντελώς ασφαλές. Καθώς η ποσότητα μετάλλου στο chip είναι ελάχιστη, δεν υπάρχει κίνδυνος όταν κάνουμε μαγνητικές τομογραφίες ή περνάμε από μηχανήματα ανίχνευσης μετάλλων. Είναι λοιπόν πλέον φανερό πως πρέπει να βρεθεί μια λύση για όλες αυτές τις σατανικές τεχνολογίες που μόνο σκοπό τους έχουν την υποδούλωση του ανθρώπινου είδους και τίποτα παραπάνω. Η λύση, παιδιά, είναι μία. Επιστροφή στη φύση. Ναι, καλά με ακούσατε. Φυγή στα βουνά. Πρέπει να εγκαταλείψουμε την πόλη και να πάμε να ζήσουμε στη φύση, μακριά από την κοινωνία, μακριά από την πόλη, μακριά από όλες αυτές τις τεχνολογίες. Θα πούν μερικοί, μα δεν θα ήταν προτιμότερο να κάτσουμε να πολεμήσουμε και να προσπαθήσουμε να αποτρέψουμε αυτές τις τεχνολογίες από το να εφαρμοστούν? Παιδιά, ναι, αυτή θα ήταν ιδανικά η καλύτερη λύση. Όμως δυστυχώς ο κόσμος πλέον είναι λοβοτομημένος. Είναι ηλίθιοι άνθρωποι, είναι πρόβατα. Δεν πρόκειται να είναι κοιμισμένοι. Και όσο κι αν τους τα λες αυτά, μερικοί δεν πρόκειται ποτέ να ξυπνήσουν. Ο κόσμος πλέον έχει γίνει παρτάκιας και εγωιστής. Κοιτάει μόνο την πάρτη του, κοιτάει μόνο πώς θα φάει, πώς θα πιει και τι θα βάλει στην τσέπη. Δεν ενδιαφέρεται για την ελευθερία του. Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί μια συλλογική λύση. Δηλαδή να κάνουμε όλοι μαζί μια εξέγερση ο κόσμος για να μπορέσουμε να αντισταθούμε σε αυτές τις τεχνολογίες που σκοπό έχουν να καταστρέψουν τις ζωές μας. Και ακόμα κι αν ο κόσμος τολμούσε να κάνει κάτι, όπως είδαμε με την περίπτωση της Γαλλίας που εκεί ο κόσμος προσπάθησε να εξεγερθεί, γρήγορα οι δυνάμεις καταστολής του κράτους, η αστυνομία, ο στρατός κτλ., οι ένοπλες δυνάμεις, θα καταστήλανε την οποιαδήποτε εξέγερση. Πλέον η τεχνολογία έχει φτάσει σε ένα σημείο που μπορούν πολύ εύκολα να καταστήλουν τον πληθυσμό και τους πολίτες. Drone, θερμικές κάμερες, αεροσκάφη και ο κόσμος είναι αόπλος. Με τι θα αντισταθεί, με πέτρες και ξύλα? Είναι μάταιο, παιδιά. Δυστυχώς δεν μπορεί να βρεθεί κάποια λύση μέσω εξέγερσης, ούτε και νόμιμα μέσα από ειρηνικές πορείες. Ειρηνικές πορείες και καθιστικές διαμαρτυρίες και τέτοια πράγματα, αυτά είναι για γέλια. Ποτέ δεν πιάσανε και ποτέ δεν θα πιάσουν. Δεν πιάσανε με άλλα πιο ήπια μέτρα. Π.χ. όταν ρίξανε πολύ τους μισθούς και τις συντάξεις, όπου ο κόσμος διαμαρτυρήθηκε, ή όταν αυξήθηκε πολύ η φορολογία. Δεν πιάσανε αυτού του είδους οι διαμαρτυρίες σε τέτοιες λοιπόν πολύ πιο ήπιες, πολύ πιο ήπια μέτρα που πήρε η κυβέρνηση. Και θα πιάσουνε με αυτό? Δεν το νομίζω. Και αν πιστεύετε πως με μία απλή καθιστική διαμαρτυρία ή μία απεργία πείνας μπορείτε να σταματήσετε αυτό που έρχεται, είστε γελασμένοι. Και τώρα που σιγά σιγά καταργούνται και τα μετρητά και περνάμε στο ψηφιακό χρήμα, στις ηλεκτρονικές πληρωμές, δεν θα μπορείτε ούτε καν να πουλήσετε ή να αγοράσετε.
αν δεν λάβετε αυτές τις νέες τεχνολογίες, όπως το τσιπάκι ή η ταυτότητα. Γίνεται επιτακτική ανάγκη λοιπόν να φύγουμε από τις πόλεις, να εγκαταλείψουμε αυτό το σάπιο σύστημα και αυτές τις νέες τεχνολογίες που προσπαθούν να μας πασάρουν και να επιστρέψουμε πίσω στη μητέρα φύση, εκεί που ανήκουμε, και να ζήσουμε ελεύθεροι μακριά από όλα αυτά τα διαβολικά σχέδια που μας ετοιμάζουν. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει δεύτερο μέρος αυτού του βίντεο, στο οποίο θα σας εξηγήσω αναλυτικά πώς μπορείτε κι εσείς να επιβιώσετε στη φύση και τι πρέπει να κάνετε προκειμένου να φύγετε από τις πόλεις και να γλιτώσετε από το τσιπάκι, την ταυτότητα και όλες αυτές τις τεχνολογίες που μόνο σκοπό έχουν να μας υποδουλώσουν. Γεια σας, σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεό μου και θα τα ξαναπούμε.